είμαστε έτοιμοι. Σας λέω ένα γρήγορο καλημέρα γιατί αργήσαμε. Πρέπει να φύγουμε. Μακιγιάζ, μαλλιά, τσεκ. Φόρεματάκι. Σας αφήνω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Αργήσαμε. Θα πούμε την εκκλησία λογικά. Που πληθύσετε εις τον αιώνα του αιώνα στο προσκαλούμενο το είδο της θαλάσσης και εκχέοντα αυτό. Επιπρόσωπο πας της γης ήκρες και αναφόρωσα από τους προσβάγια φωτισούτο το ένα, τη δυνάμει και την ηλίκη του κτίσου Αγίου σου Πνεύματος, ως εγενέστη αυτό χρήσμα πλασίας όπλων δικαιοσύνης ανακαινισμού ψυχής και σώματος, πάσα διαβολικής ενεργείας ανθρώπων, εις απαλλαγή κακών πάθους που εμένεις αυτό, εν πίστη και μεταναμά. Και του Υιού. Αμήν. Και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.
Γυρίσαμε σπίτι, τελείωσε η βάφτιση. Να το Ζωρούλης. Ο Άρης Ιωάννης και με το όνομα πλέον. Ο καημένος είναι ταλαιπωρημένος, λαδωμένος παιδικός. Το δικό μου μακιγιάζ, δες εδώ. Αναλύωτο. Έχω πόσες ώρες? Από τις 9 η ώρα είμαι το πρωί βαμμένη και η ώρα είναι 7 το απόγευμα. Και το μακιγιάζ μου είναι έτσι. Καλά και το μαλλί μου, τα κορίτσια υπέροχα που με έβαψαν και με έκαναν τα μαλλιά μου. Ο Ρούλης μου. Θέλω κάπως να σου δείξω τα βαφτιστικά του, αλλά θα τον δείξω μετά καλύτερα. Λοιπόν, περάσαμε τέλεια. Ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι σας έχω τραβήξει, γιατί έλεγα από εδώ και από εκεί τραβήξτε με ένα βίντεο. Ένας από το ένα κινητό, άλλος από το άλλο κινητό. Θα τα συγκεντρώσω τώρα από όλους που με έχουν τραβήξει, γιατί με έχουν τραβήξει 5-6 άτομα, να μου στείλουν τα πλάνα και να κάνω έτσι ένα ωραίο βλογκάκι βάφτισης. Τα κορίτσια που μου έκαναν το στολισμό από το On Cloud9 ήταν όλα υπέροχα. Θα σας τα έχω βάλει να τα δείτε όλα σε πλάνα. Λοιπόν, εννοείται ότι θα σας αφήσω κάτω στο κουτί περιγραφής τα στοιχεία τους. Όσοι είστε από Γιάννα αναλαμβάνουν κάποιο είδους εκδηλώσεις, γάμους, βαφτίσεις, γενέθλια, ορκομοσίες, τα πάντα. Ήταν υπέροχη η δουλειά τους. Μαγευτικός στολισμός, όλα τέλεια. Οπότε εννοείται ότι θα τα βρεις κάτω στο κουτί περιγραφή όλα, γιατί αξίζει, φίλοι μου, εσύ που έχεις τώρα κάποια εκδήλωση και είσαι εδώ στα Γιάννα, να πάρεις τα κορίτσια. Ήταν υπέροχες. Εδώ το μωράκι μου, ο μπέμπις μου, ο βαφτισμένος μου, ο λεδωμένος μου ποντικός, λεδωμένη ποντική. Ναι. Και η αδερφή μας ήταν μια κούκλα. Και η αδερφή μας που λες ήταν μια κούκλα, φορούσε. Αυτό το φόρεμα επειδή με ρωτήσατε πάρα πολύ που έβαλα story. Το είχα πάρει από τα H&M, φίλοι μου. Και βγήκε τρομερό τέλειο. Γενικά ήμασταν όλοι σε αυτά τα χρώματα. Αυτό της μέντας, όπως τα βαφτιστικά του Αρούλη εδώ. Εγώ χρυσάς αποχρώσεις, γιατί όλα ήταν χρυσά και μέντας. Η Λίδια στο αυτό το φόρεμα, χωρίς τις αντίστοιχες αποχρώσεις. Και ήμασταν όλοι μάτς, ήταν πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα κορίτσια, εννοείται, που μου στόλισαν, που έκαναν υπέροχη την εκκλησία, ήταν η υπέροχη δουλειά τους. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Γκούρια, το ζαχαροπλαστείο, το Kourias Bakery, που βρίσκεται στην Ελεούσα Ιωαννίνων. Μας έκανε φανταστικά γλυκά, προφιτερόλ, κεκάκια, μακαρούν. Όλα πεντανόστιμα και υπέροχα. Οι καλεσμένοι μου ξετρελάθηκαν με αυτό το προφιτερόλ. Όλοι είχαν αλύνει αυτό το προφιτερόλ. Θα σας τα αφήσω όλα κάτω στο κουτί περιγραφής. Έχετε δει και πλάνα από γλυκά, από μπομπονιέρες. Όλοι οι συνεργάτες μου ήταν τρομεροί, φανταστικοί όλοι. Ήταν όλα υπέροχα. Θα σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ προκαταβολικά, γιατί ξέρω ότι θα με γεμίζετε με ευχές κάτω από το βίντεο. Με βλέπεις τώρα στο μπαλκόνι, πλάνα από μπαλκόνι, γιατί έχω πολύ ωραίο φωτισμό εδώ και μπορείς να με δεις πάρα πολύ ωραία και καθαρά. Ναι, ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Οι συνεργάτες που εμπιστεύτηκα μου έκαναν την δουλειά που ήθελα και ονειρευόμουν για αυτήν την ημέρα μας. Τα κορίτσια από το On Cloud9 που μου έκαναν το στολισμό. Ο Kourias Bakery που μου έκανε τα γλυκά. Η γλυκύτατη Δήμητρα που μου έκανε τις μπομπονιέρες, τα καρτελάκια που σας είχα δείξει ξανά άλλο βίντεο. Όλα ήταν υπέροχα. Θα σας έχω βάλει στο Instagram σίγουρα φωτογραφίες, story. Θα τα έχετε δει. Νιώθω τόσο ευλογημένη σήμερα και τόσο χαρούμενη. Όλα πήγανε καλά και περάσαμε τέλεια. Το ευχαριστηθήκαμε και θέλω να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για τις ευχές που θα γράψετε από κάτω. Και τώρα είναι η ώρα που πρέπει να ξεβαφτώ, να βγάλω το μαλλί, που πραγματικά μου έρχεται τόσο κρίμα να βγάλω αυτό το τέλειο μακιγιάζ. Τόσο ωραίο που μου έκανε η κοπέλα, μου έρχεται τόσο κρίμα, δες τι όμορφη είμαι ρε φίλη μου. Κάπου εδώ και στο μπαλκόνι να σου κάνω και ένα outfit του τι φορούσα. Αυτό το φόρεμα που έχει εδώ σκίσιμο. Κάπως έτσι λοιπόν ήμουν. Ελπίζω να σου άρεσαν όλα, να σου άρεσε αυτό το βίντεο. Θα σε κλείσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σου. Θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο που θα σας κάνω έτσι βίντεο με τα δώρα της βάφτισης σε συνδυασμό με βλογκάκι. Θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Σε αγαπώ πολύ. Τσάου!